Μήπως οδεύεις προς την κόλαση και δεν έχεις ιδέα? Υπάρχουν καθημερινές συνήθειες που δεν πάει το μυαλό σου ότι μπορεί να είναι αμαρτωλές. Πράγματα που τα θεωρείς ρουτίνα και αρνείσαι να δεις και να πιστέψεις πως είναι λάθος. Είναι πράγματα που ίσως τα θεωρείς απλά και φυσιολογικά και ίσως σου φανεί ακόμα πιο περίεργο ότι μέσα στην Αγία Γραφή υπάρχουν χωρία που τα απαγορεύουν ρητά και που προειδοποιούν τον αμαρτωλό για την αιώνια τιμωρία που έρχεται. Πρώτον, να βλέπεις πονηρά θεάματα. Σας λέω όμως ότι όποιος κοιτάζει μια γυναίκα με λάχανα διάθεση έχει ήδη μοιχεύσει μαζί της μέσα στην καρδιά του. Δεύτερον, να φοράς χρυσαφικά. Ομοίως, θέλω οι γυναίκες να κοσμούνται με τα κατάλληλα ρούχα με σεμνό και διακριτικό τρόπο και όχι με πλέγματα στα μαλλιά και χρυσαφικά ή μαργαριτάρια ή ακριβά ενδύματα. Για να προλάβω μερικούς ώστε να μην σκανδαλιστείτε, θα σας πω το εξής για την Εκκλησία και όλο το χρυσό που υπάρχει μέσα σε αυτήν. Σίγουρα αρκετοί από εσάς θα έχετε αναρωτηθεί γιατί υπάρχουν τόσα χρυσά σκεύη και πολύτιμες εικόνες, ασημένια καντήλια, χρυσά δισκοπότηρα, ακριβά άμφια και άλλα ακριβά πράγματα μέσα στις εκκλησίες και στα μοναστήρια. Αυτό συμβαίνει επειδή θέλει όλη αυτή η εκθαμβωτική λάμψη να θυμίσει στους ανθρώπους την αιώνια λάμψη των ουρανών, να τους τραβήξει έστω και για μία στιγμή από τη γήινη αθλιότητά τους και να τους προειδοποιήσει για εκείνο τον άλλο κόσμο, την ουράνια πατρίδα τους, το βασίλειο της αιώνιας ευτυχίας και της αιώνιας χαράς. Να τους παρουσιάσει όσο είναι δυνατό στη γη, με τρόπο υλικό και συμβολικό, εκείνη την πολυτέλεια και εκείνο τον πλούτο που είναι γεμάτος ο πνευματικός κόσμος και με τα οποία πρέπει να γεμίζει η ψυχή του χριστιανού, που είναι κλεισμένη στο σώμα όπως είναι κλεισμένη μέσα στους πέτρινους τοίχους του ναού όλη εκείνη η λάμψη. Όμως αυτό είναι μια γενική παρατήρηση. Το κάθε πράγμα ξεχωριστά, κάθε σχήμα, κάθε χρώμα, κάθε διακόσμηση έχει στον Ορθόδοξο ναό ιδιαίτερη πνευματική σημασία. Συνολικά και ξεχωριστά λοιπόν, όλα αυτά συμβολικά εκφράζουν τη διδαχή για την οδό της σωτηρίας, το σωτήριο δράμα της ζωής του Χριστού, τις υποσχέσεις του Χριστού ή κάποιο μυστήριο του ουράνιου βασιλείου. Εσείς νομίζετε πως όλα αυτά μπορούν να μεταμορφωθούν σε ψωμί και να φαγωθούν. Και όταν φαγωθούν, τότε τι? Εάν το σώμα φάει την πνευματική τροφή, με τι θα τραφεί η ψυχή? Άραγε δεν ακούσατε εκείνο που άκουσε ολόκληρος ο κόσμος, πως οι άθεοι της Μόσχας όλα αυτά τα μεταμόρφωσαν σε ψωμί και τα έφαγαν, κι όμως τώρα πεινούν. Ούκε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Εκτός από το σωματικό άρτο, χρειάζεται και ο πνευματικός. Όλα τα πράγματα στον Άγιο Ναό, με τη σημασία τους, αποτελούν την πνευματική τροφή για τις ανθρώπινες ψυχές. Μπείτε βαθύτερα στη χριστιανική διδασκαλία, η οποία για μας τους ταξιδιώτες της γης είναι σημαντικότερη από όλες τις άλλες διδασκαλίες και θα καταλάβετε. Και καταλαβαίνοντας, θα πετάξετε τις τωρινές σκέψεις σας και θα τις αντικαταστήσετε με ορθές σκέψεις. Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς. Τρίτον, να κάνεις τατουάζ. Δεν θα κάνετε το μέσο σώμα σας για νεκρό. Ούτε θα χαράξετε πάνω σας στικτά γράμματα. Εγώ είμαι ο Κύριος. Τέταρτον, να κουτσομπολεύεις. Δεν θα τριγυρνάς ανάμεσα στους ανθρώπους σου λέγοντας ιστορίες για αυτούς. Ούτε θα σταθείς ενάντια στο αίμα του πλησίον σου. Εγώ είμαι ο Κύριος. Το κουτσομπολιό είναι μια κακή συνήθεια την οποία πρέπει να βγάλεις από τη ζωή σου άμεσα. Πέμπτον, να πάρεις διαζύγιο. Στους έγκαμους όμως δίνω εντολή, όχι εγώ, αλλά ο Κύριος. Η γυναίκα να μην χωρίζει από τον άντρα της, και αν χωρίσει να μην ξαναπαντρευτεί ή να συμφιλιωθεί με τον άντρα της, και ο άντρας να μην διώχνει τη γυναίκα του. Με λίγα λόγια, το ζευγάρι πρέπει να μείνει ενωμένο μέχρι να τους χωρίσει ο θάνατος. Έκτον, να τρέχεις στα medium. Δεν θα ακολουθείτε αυτούς που έχουν πνεύμα μαντείας, ούτε θα προσκοληθείτε σε μάγους, ώστε διαμέσου αυτών να μολύνεστε. Εγώ είμαι ο Κύριος ο Θεός σας. Μακριά από τέτοιους ανθρώπους, διότι δεν είναι απλά απατεώνες, είναι κυριευμένοι εξ ολοκλήρου από τον πονηρό. Έβδομον, ο αυνανισμός, δηλαδή η αυτοικανοποίηση. Κάθε άλλη αμαρτία που ένας άνθρωπος διαπράττει είναι έξω από το σώμα του, αλλά το σεξουαλικά ανήθικο άτομο αμαρτάνει στο σώμα του. Το αμάρτημα του αυνανισμού πήρε το όνομά του από το πρόσωπο αυτού που για πρώτη φορά το έκανε.
και είναι ένα από τα μεγαλύτερα αμαρτήματα. 8. Δεν πρέπει να κάνετε επίδειξη της νηστείας σας. Ο Χριστός τονίζει το κρυφό της νηστείας. Η νηστεία δεν έχει νόημα αν γίνεται για επίδειξη. Όταν νηστεύετε, να μην γίνεστε σκυθροποί, όπως οι υποκριτές που παραμορφώνουν την όψη τους για να δείξουν στους ανθρώπους πως νηστεύουν. Σας διαβεβαιώνω πως έτσι έχουν κιόλας λάβει την ανταμοιβή τους. Εσύ αντίθετα, όταν νηστεύεις, περιποιήσου τα μαλλιά σου και νύψεις το πρόσωπό σου, για να μην φανεί στους ανθρώπους η νηστεία σου, αλλά στον πατέρα σου που βλέπει τις κρυφές πράξεις, και ο πατέρας σου που βλέπει τις κρυφές πράξεις θα σου το ανταποδώσει φανερά. 1. Η φανερή ελεημοσύνη. Όταν λοιπόν κάνεις ελεημοσύνες, να μην σαλπίζεις μπροστά σου όπως κάνουν οι υποκριτές στις συναγωγές και στους δρόμους, να απέχεις από τέτοιο μισθό. Και όταν ελέεις, να μην γνωρίζει το αριστερό σου χέρι τι κάνει το δεξί. Η φιλανθρωπία σου ας είναι κρυφή και ο πατέρας που βλέπει θα σου την ανταποδώσει φανερά. Γι' αυτό λέει, προσέχετε να μην κάνετε την ελεημοσύνη σας μπροστά στους ανθρώπους. Βέβαια μπορεί, μολονότι κάποιος ενεργεί μπροστά στους ανθρώπους, να μην ενεργεί για να τον δουν. Γι' αυτό, όχι την πράξη, αλλά τιμωρία αμείβει τη διάθεση. Αν δεν υπήρχε αυτή η λεπτή διάκριση, πολλοί θα γίνονταν πιο διστακτικοί στην επιτέλεση της ελεημοσύνης, αφού δεν θα μπορούσαν να την ασκούν οπουδήποτε χωρίς να γίνουν αντιληπτοί. Γι' αυτό σε ελευθερώνει από το φόβο αυτό και ορίζει και τη ζημία και το μισθό, όχι από το αποτέλεσμα της πράξεως, αλλά από την προαίρεση εκείνη που κάνει την ελεημοσύνη. Ελέησέ με, ο Θεέ μου, σύμφωνα προς το άπειρον έλεον σου και σύμφωνα με το απέραντο πλήθος των νηκτηρμών σου, σβήσε εντελώς την παρανομία μου. Πλύνε με και ξαναπλύνε με από την παρανομία μου και από το ρήπο της αμαρτίας μου καθάρισέ με. Το έλεος σου ζητώ, διότι και εγώ αναγνωρίζω και ομολογώ την παρανομία μου. Αυτή δε η αμαρτία μου είναι πάντοτε ενώπιόν μου, εις την καρδία μου και στην σκέψη, για να με ελέγχει και να με τυραννά. Ζητώ από σε τη συγχώρηση, διότι η αμαρτία τις οποίες διέπραξα είναι παράβαση του δικού σου νόμου. Ενώπιον σου εγώ διέπραξα το πονηρό. Ομολογώ ότι είμαι άξιος τιμωρίας δια της αμαρτίας μου, για να φανεί έτσι πόσον δίκαιον έχεις εις τις εναντίον μου καταδικαστικές αποφάσεις και να εξέλθεις έτσι νικητής, όταν ασεβείς και μωροί θελήσουν να σε επικρίνουν. Ελέησέ με, διότι από γονείς αμαρτωλούς συνελήφθην και εν μέσω αμαρτιών με κυοφόρησε η μητέρα μου. Θεός της αληθείας, σύ αγάπησες και αγαπάς πάντοτε την αλήθεια και την ευθύτητα. Φανέρωσες εις εμέ τα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου, για να έχω έτσι τη δυνατότητα να προφυλαχθώ από την αμαρτία. Σαν με συμβολικά κλονάρια ισόπου, θα με ρατήσεις με το έλεος σου, και έτσι εγώ θα καθαριστώ από την αμαρτία μου. Θα με πλύνεις με τη χάρη σου και θα γίνω τόσο καθαρός, ώστε να είμαι λευκότερος από το χιόνι. Τότε θα με κάνεις να αισθανθώ αγαλίασιν και φροσύνη, ώστε αυτά τα συνετριμμένα και παράλυτα οστά μου να σκυρτήσουν από χαρά. Γύρισε το πρόσωπό σου μακριά από τις αμαρτίες μου, ώστε να μην τις βλέπεις και σβήσε όλες τις παρανομίες μου. Πλάσε μέσα μου και κτίσε νέα καρδία καθαρά, Θεέ μου, για να ενθρονίσεις και εγκαινιάσεις εις τα βάθη της ψυχής μου πνεύμα αληθείας, πνεύμα ορθοφροσύνης. Μη με απομακρύνεις και μη με απορρίψεις από το γεμάτο καλοσύνη πρόσωπό σου, και το Άγιο σου πνεύμα μη το αφαιρέσεις από εμέ. Ξαναδώσε μου τη χαρά και αγαλίαση της σωτηρίας μου, που προέρχεται από σε, και στήριξέ με σταθερή και άκαπτη θέληση στο αγαθόν, στον Άγιο νόμο σου. Έτσι δε εξαγνισμένος και φωτισμένος, εγώ θα διδάξω σε πολλούς αμαρτωλούς τους δικούς σου δρόμους, τον νόμο σου. Με το παράδειγμά μου δε και με τα λόγια μου θα συντελέσω, ώστε πολλοί ασεβείς να επιστρέψουν εν μετάνοια προς σε, όπως επέστρεψα κι εγώ. Απάλαξε με, Κύριε, από την ενοχή των αθώων αιμάτων, που χύθηκαν εξαιτίας μου. Θεέ και Κύριε της σωτηρίας μου, η γλώσσα γεμάτη χαρά θα διαλαλεί τη δικαιοσύνη και την αγαθότητά σου. Ναι, Κύριε, θα ανοίξει τα χείλη μου και το στόμα μου, με παρησία και θάρρος, και θα αναπέμπει ένους και δοξολογίας προς σε. Δοξολογίας ολόθερμους θα σου αναπέμπω, Κύριε, διότι αν ήθελες και κάποιαν θυσίαν για την άφηση των αμαρτιών μου θα σου την προσέφερα. Συ όμως δεν ευαρεστείσαι τόσο εις τα ολοκαυτώματα των θυσιών,
Η ευάρεστος θυσία για εσένα των θεών είναι ψυχή συνετριμμένη από τον πόνο και τη συναίσθηση της αμαρτίας. Καρδιά δε ανθρώπου, η οποία έχει στριβεί από τη μετάνοια και έχει ταπεινωθεί. Συ ο Πανάγαθος και πολυέλεος Θεός, ουδέποτε θα την εξουθενώσεις. Ευδόκησον λοιπόν, Κύριε, να φανείς αγαθός και ευεργετικός εις την Ιερουσαλήμ. Δείξε την καλοσύνη σου, ώστε να νοικοδομηθούν και πάλι τα τείχη της Ιερουσαλήμ. Τότε θα ευδοκίσεις να δεχθείς κάθε θυσία, η οποία θα σου προσφέρεται σύμφωνα με όσα έχεις διατάξει στον νόμο σου. Θυσίας αναφερομένας εις θυσίας ολοκαυτωμάτων. Τότε θα ανεβάσουν στο θυσιαστήριο των ολοκαυτωμάτων σου μόσχους προς θυσία, εις έκφραση ευγνωμοσύνης και δοξολογίας προς Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι καθημερινά για την Ορθοδοξία μας και τα θαύματα που συμβαίνουν γύρω μας. Ο Θεός μαζί σας.